4 ώρα εδώ μηχανία, τα σκουπίδια μας εμένει. Σε αυτό το εργαστήριο οι μαθητές του ΕΠΑΛ Νάπολη σηκώνουν μανίκια και καθημερινά στρώνονται στη δουλειά μαθαίνοντας στην πράξη τα μυστικά της μηχανολογίας. Αυτά που βλέπετε είναι μια σειρά από μηχανές οι οποίες επισκευάστηκαν, τοποθετήθηκαν σε βάση φέτο από τα παιδιά του σχολείου και όχι μόνο αυτό, αλλά φτιάχτηκε και μια επιχειρηματική πρόταση έτσι ώστε να πολλούνται αυτές οι μαθητές. Συμμετείχαμε δηλαδή σε ένα διαγωνισμό νεανικής επιχειρηματικότητας. Με αυτή την πρόταση και καταφέραμε και μπήκαμε στη δεκάδα στην Ελλάδα. Ως πρότυπο ΕΠΑΛ οραματίζεται η Διεύθυνση Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης Λασιθίου το συγκεκριμένο σχολείο, στο οποίο λειτουργούν οι τομείς της μηχανολογίας, της ηλεκτρολογίας ηλεκτρονικής και δομικών έργων. Μάλιστα, κατατέθηκε πρόταση στο Υπουργείο Παιδείας με αφορμή την επίσκεψη του Γενικού Γραμματέα Γιώργου Βούτσινου, ζητώντας τη δημιουργία εργαστηριακού κέντρου, αλλά και ενός τομέα ναυτιλίας. Ενδιαφέρον υπάρχει και από τους μαθητές που φοιτούν τώρα και από τους μαθητές που βρίσκονται στην τρίτη γυμνασίου αυτή τη στιγμή και έχουν σκοπό να κάνουν εγγραφή στο σχολείο μας την επόμενη σχολική χρονιά. Αυτό το βλέπουμε και τα προηγούμενα χρόνια από τις δηλώσεις των αποφύτων στο μηχανογραφικό δελτίο. Η σχολή του εμπορικού ναυτικού είναι στην πλειοψηφία των μαθητών πρώτη προτίμηση. Συνήθως συναποφασίζουμε με τους εκπαιδευτικούς. Είναι από τα λίγα σχολεία που κατά πλειοψηφία, σε μεγάλο βαθμό, οι εκπαιδευτικοί από μόνοι τους θεωρήσαν ότι πρέπει να το ΕΠΑΛ να γίνει πρότυπο. Ήταν και με συνένεση, γιατί πολλές φορές δεν συνενώνουν οι δύο πλευρές. Και κατά ομολογία και ο Δήμος συνένεσε και όλη η κοινωνία συνένεσε. Ο κύριος Βούτσινος, που ενθουσιάστηκε από την ξενάγησή του στα εργαστήρια του σχολείου, δεν έφυγε με άδεια χέρια, καθώς οι μαθητές του χάρισαν και το επιτραπέζιο παιχνίδι που έχουν φτιάξει μόνοι τους και λέγεται Νεάπολη. Το παιχνίδι περιλαμβάνει ιστορικές ερωτήσεις από τη Νεάπολη και είναι εμπνευσμένο από τη γνωστή σε όλους Μονόπολη. Πρώτη φορά πάλι και εδώ έρχεται Γενικός Γραμματέας στο Λασίθι. Αυτό δείχνει έμπρακτα το Υπουργείο Παιδείας ότι ενδιαφέρεται και θέλουμε να πιστεύουμε ότι οι προτάσεις μας θα ικανοποιηθούν. Η αναβάθμιση των εκπαιδευτικών μονάδων αποτελεί ένα πάγιο αίτημα για το Λασίθι, το οποίο σύμφωνα με τη Διεύθυνση υστερεί σε υποδομές. Αντίστοιχες προτάσεις έγιναν τόσο για τη δημιουργία ενός ενιαίου ειδικού επαγγελματικού γυμνασίου και λυκείου στην Ιεράπετρα, όσο και για την προσθήκη εργαστηριακών κέντρων στο ΕΠΑΛ Ιεράπετρας.